Κάτι που θα ήταν καλό να κάνετε σήμερα είναι να γράψετε μια λίστα με 12 στοιχεία που θέλετε να απελευθερώσετε, τα οποία μπορεί να είναι πρόσωπα, καταστάσεις, συναισθήματα που πλέον δεν σας εξυπηρετούν. Έπειτα κάψτε το χαρτί αυτό και νιώστε την απελευθέρωση. Σε ένα άλλο χαρτί γράψτε 12 στοιχεία για τα οποία είστε ευγνώμονες. Και στη συνέχεια γράψτε 12 επιθυμίες σας. 12 επιθυμίες τις οποίες θέλετε να υλοποιήσετε αυτή τη χρονιά που έρχεται. Το χαρτί αυτό θα είναι καλό να το κρατήσετε μέχρι την επόμενη χρονιά. Ωστόσο θα ήταν ωφέλιμο να διαβάζετε συχνά και να υπενθυμίζετε τον εαυτό σας αυτές τις επιθυμίες τις οποίες θέλετε να πραγματοποιήσετε. Μπορείτε να το τοποθετήσετε μέσα στο πορτοφόλι σας ή δίπλα στο κομοδίνο σας, παρέα με ένα κρίσταλο καρνεόλης. Η καρνεόλη έχει την ιδιότητα να θρέφει